Λοιπόν, μόλις ήρθα από το σχολείο και απλά ήθελα να σας διαφημίσω κάτι παιχνίδια που πουλώ. Έχω το Xbox 360 και απλά έτσι τα παιχνίδια δεν τα χρειάζομαι και να σας δείξω αν θέλετε να βάλω το τηλέφωνο μου στο description και να το διαβάσετε. Πρώτον, έχω το Halo το 3. Αν σας αρέσκουν έτσι είδους παιχνίδια, μπορώ να κάνω παιχνίδια να πιάτε. Τούτον πουλώ το 25 ευρώ, παρόλο που το έπια κάπου στα 40. Να το πουλήσω μόνο 25. Εν το πολλό παίξα, μόνο multiplayer έχει και campaign. Και τα δύο δίσκοι που είναι μέσα, εδώ campaign και multiplayer. Το δεύτερο παιχνίδι που πουλώ το Halo Reach. Έπαιξα το τούτον, τελείωσα το, αλλά να κάνω new game και τούτον να το πουλήσω μόνο 10 ευρώ γιατί είναι παγιό, έστω είναι πολλά καλή κατάσταση και μόνο 10 ευρώ ενάνει. Θέλετε πιάσε με τηλέφωνο, παιδί, πάλι να βάλω το τηλέφωνο μου στο description. Εντάξει, τούτα ήταν τα παιχνίδια που πουλώ. Αν θέλετε αγοράσετε, αγοράσετε. Και έναν τελευταίο, νομίζω να το αγοράσετε τούτο. Είναι το Tomb Raider. Και εδώ πουλώ τα 5 ευρώ. Και αν θέλετε να το πιάσετε, πιάσετε. Ευχαριστώ.